Άκουσα από πολλούς αυτές τις μέρες να παραλληλίζουν την περιπέτεια του αντιρατσιστικού εισαγωγικά νομοσχεδίου με το γεφύρι της Άρτας. Αυτό είναι λάθος, διότι πραγματικά το γεφύρι της Άρτας όλοι μερείς το κτίζανε, το βράδυ γκρεμιζόταν, αλλά τελικά προέκυψε ένα αριστούργημα. Το αντίθετο με το κατεφημισμόν αντιρατσιστικό νομοσχέδιο. Κυρίες και κύριοι της κυβέρνησης, γιατί το φέρατε το νομοσχέδιο, αφού είναι σαφές ότι πραγματικά δεν το θέλετε? Κατά την άποψή μου, προσπαθείτε να βάλετε την ίδια στιγμή να δώσετε διαπιστευτήρια και σε εκείνους που ανησυχούν για το ευρωπαϊκό προφίλ της χώρας και σε εκείνους που υποκινούν ή ανέχονται το ρατσιστικό ή ομοφοβικό μίσος. Θέλετε να κρατήσετε δύο καρπούζια κάτω από την ίδια μας χάλη. Όπως να καλύψετε τις διεθνείς και ευρωπαϊκές υποχρεώσεις της χώρας, χωρίς όμως να κακοκαρδίσετε τα πρόσωπα που στελεχώνουν την κυβέρνηση, πρόσωπα που έχουν εκδηλώσει ρατσιστικές αντιλήψεις και συνέβαλαν στη θεσμική νομιμοποίηση του ρατσισμού. Προφανώς, το μπαλτάκιο σύστημα είναι βαθιά ριζωμένο και δεν εξαρτάται από τη φυσική παρουσία του προσώπου. Έγινε και αυτό καθεστώς, ένα πράγμα σαν τα μνημόνια. Και δεν είναι τυχαίος ο παραλληλισμός. Ο στόχος σας είναι προφανής. Να κλείσετε το μάτι για ψηφοθερικούς λόγους σε στρώματα της κοινωνίας αλλά και πολιτικά μορφώματα που έχουν το ρατσισμό ως πολιτική σφραγίδα. Το μόνο που καταφέρνετε είναι τελικά όμως να τους ενισχύσετε. Ο Ευρωπαίος Επίτροπος για θέματα δικαιωμάτων εκφράζει την ικανοποίησή του για το γεγονός ότι κατατέθηκε τελικά το αντιρατσιστικό νομοσχέδιο. Φαντάζομαι ότι διαβάζοντας το περιεχόμενο θα απογοητευτεί και ο ίδιος. Στο μεγάλο διάστημα, το οποίο μεσολάβησε από την αρχική διαβούλευση που ξεκίνησε το 2011 για το συγκεκριμένο νομοσχέδιο, φέρατε στον κώδικα δικηγόρων το άρθρο 6, που λέει ότι μόνο Έλληνας στο γένος μπορεί να διοριστεί δικηγόρος εάν δεν είναι πολίτης της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Ένα πολύ μεγάλο μέρος της κοινοβουλευτικής ομάδας της Νέας Δημοκρατίας κατέθεσε πρόταση νόμου με την οποία ζήτησε να αποκλειστούν από υποψήφοι για τις ένοπλες δυνάμεις όσοι δεν είναι Έλληνες στο γένος. Ο κύριος Βενιζέλος, αντιπρόεδρος της κυβέρνησης, στην υπόθεση για τη λίστα Λαγκάρντ, αυτό που θεώρησε σκόπιμο να επισημάνει είναι ότι υπάρχουν καταθέτες οι οποίοι είναι συγκεκριμένου θρησκεύματος, Έλληνες πολίτες εβραϊκής καταγωγής. Είναι προφανές ότι μια σειρά τόσο απλών παραδειγμάτων, που χαϊδεύουν όμως το μαλαγό υπογάστριο της ξενοφοβίας και της μυσαλλοδοξίας και ότι δεν υπάρχει η διάθεση για ένα θεσμικό πλαίσιο με ουσιαστικές λύσεις. Και φυσικά δεν περιμέναμε κάτι καλύτερο, αφού μία από τις μεγαλύτερες υπαναχωρήσεις σας, κύριε Υπουργέ, είναι ο νόμος για την Ιθαγένεια. Το δικαίωμα δηλαδή να αποκτήσουν πατρίδα τα παιδιά που κάθονται στο ίδιο θρανείο με τα Ελληνόπουλα. Κύριε Υπουργέ, το σχέδιο νόμου που φέρατε ενώπιον της Εθνικής Αντιπροσωπείας δεν είναι αντιρατσιστικό όπως φημολογείται όλες αυτές τις μέρες. Και δεν είναι πρώτον, διότι σύμφωνα με το άρθρο 1 θα διώκεται όποιος προτρέπει υποκινή διαγύρει σε ρατσιστική πράξη, όχι όμως η ίδια η πράξη που τα κίνητρά της είναι ρατσιστικά. Η πράξη εξακολουθεί να διώκεται με βάση τις γενικές και ειδικές διατάξεις του κοινού ποινικού δικαίου. Σε χώρες με εμπειρία από ναζιστικά μορφώματα, η απαγόρευση περιλαμβάνει τόσο την ίδια τη βίαιη και παράνομη πράξη, σωματικές βλάβες, εμπρισμός, φθορές, εξένεις ιδιοκτησίες κλπ., όσο και συμπεριφορές που στοχεύουν στη μείωση της ανθρώπινης αξίας. Δεύτερος λόγος, το νομοσχέδιο δεν προβλέπει την άκρως απαραίτητη δικλίδα προστασίας των θυμάτων και των μαρτύρων ρατσιστικής βίας. Και αυτό γιατί κανείς δεν πρόκειται να καταγγείλει ρατσιστικό έγκλημα, φοβούμενος φυσικά ότι θα έρθει αντιμέτωπος με την εκδικητικότητα όσων καταγγέλει. Και δυστυχώς συχνά είναι μερίδα των αστυνομικών αλλά και των λιμενικών. Τρίτον, απουσιάζει εντελώς οποιαδήποτε θεσμική πρωτοβουλία που θα ευαισθητοποιεί τους πολίτες και θα επιμορφώνει τις αρχές. Τέταρτον, εξαιρεί τα νομικά πρόσωπα δημοσίου δικαίου από την αστική ευθύνη για δηλώσεις ρατσιστικού περιεχομένου μελών της διοίκησής τους.
Αντίθετα, αυτό προβλέπεται για τα νομικά πρόσωπα ιδιωτικού δικαίου. Δηλαδή, αν μια εταιρεία τιμωρείται και σωστά για μια μπλούζα με το εβραϊκό αστέρι, δεν ισχύει το ίδιο για ένα υπουργείο που ο υπουργός του προχωρά σε ρατσιστικές δηλώσεις για ομάδες πληθυσμού. Σας θυμίζω τις οροθετικές γυναίκες που χαρακτηρίστηκαν υγειονομική βόμβα. Επίσης, το υποσυζήτηση σχέδιο νόμου ποινικοποιεί τον εγκομιασμό ή την άρνηση εγκλημάτων κατά της ανθρωπότητας αναγνωρισμένων από τα διεθνή όργανα. Είμαστε αντίθετοι στην ποινικοποίηση, όση απέχθεια και αν προκαλεί, της άποψης, παρότι αντιτασσόμαστε με κάθε τρόπο στην άρνηση και τη σχετικοποίησή του, πιστεύουμε ότι η ποινική δίωξη των αρνητών ούτε αποτελεσματική είναι, ενώ ταυτόχρονα θέτει και σοβαρά ζητήματα ελευθερίας της έκφρασης. Οι προτινόμενοι από διάφορους και εθνικιστικούς κύκλους, δυστυχώς, και πολλούς βουλευτές, συμπερίληψη των εγκλημάτων της γενεκτονίας εναντίον ποντίων Αρμενίων κλπ. Δεν θεραπεύει, αλλά εντείνει το πρόβλημα. Το σχέδιο νόμου της κυβέρνησής μας πάει πίσω από κάθε ευρωπαϊκό κεκτημένο. Είναι σαφής η παναχώρηση ακόμα και από την αναποτελεσματική νομοθεσία που ισχύει μέχρι σήμερα. Και φυσικά δεν γινόταν διαφορετικά από αυτούς οι οποίοι έχουν εφεύρει αλλά και χρησιμοποιούν την κατάπτυστη θεωρία των δύο άκρων. Ο ΣΥΡΙΖΑ κατέθεσε στις 4 Ιουνίου του 2013 ολοκληρωμένο σχέδιο νόμου. Πολλά κομμάτια του τα καταθέσαμε σαν τροπολογίες στο υποσυζήτηση νομοσχέδιο. Όπως επίσης και ως τροπολογία καταθέσαμε την πρόταση για ένα διευρυμένο σύμφωνο συμβίωσης που περιλαμβάνει τα ομόφυλα ζευγάρια. Θεωρούμε θεσμικό ρατσισμό τον αποκλεισμό μεγάλου αριθμού συμπολιτών μας από το οικουμενικό δικαίωμα στην οικογενειακή ζωή. Και βεβαίως πρόσφατα είχαμε και το τραγικό παράδειγμα, τελειώνω κύριε Πρόεδρε, του Έλληνα βουλευτή να σχολιάζει ομοφοβικά τον Πρωθυπουργό του Λουξεμβούργου. Αυτό μας χτυπάει το καμπανάκι. Μια χώρα, αν θέλει να είναι σύγχρονη ευρωπαϊκή, δεν γίνεται να κάνει εκπτώσεις στα ατομικά δικαιώματα. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, η πάλη ενάντια στο ρατσισμό είναι διαρκής και ανυποχώρητη. Και αυτό γίνεται καθημερινή μάχη για την ανθρώπινη αξιοπρέπεια και τη δημοκρατία. Και ένα ισχυρό θεσμικό πλαίσιο που δεν θα χωρά παρερμηνίες. Σας ευχαριστώ.